despacito. Quiero respirar tu cuello despacito. Στις πρόβες για τα 14ª MAD VMA βρέθηκε αποκλειστικά η κάμερα του Happy Day. Εκεί συναντήσαμε μεταξύ άλλων τον Σάκη Τανιμανίδη, τον οποίο απόψε το βράδυ θα τον απολαύσουμε σε ρόλο τραγουδιστή, και τον Φωκά Ευαγγελινό να προσπαθεί να τον χορογραφήσει. Έκλεισα τα μάτια μου κι απ' όλα στη μεγάλη. Στη γεύση σου ταξίδεψα και αφήθηκα στη ζάλη. Κι αν είναι το ταξίδι, άγνωστη διαδρομή, δίπλα σου θα είμαι εγώ, ό,τι κι αν συμβεί. Ψηλά λοιπόν τα χέρια, να κλέψουμε τα στέρια κι όλα τα καλοκαίρια. Αν έχεις στεναχωρηθεί ποτέ με κάτι που έχεις ακούσει. Θα στεναχωρηθώ. Θα στεναχωριόμουν αν δεν πήγαινα καλά, αν έκανα τραγούδια δεν γινόταν σουξέ. Αν αυτή τη στιγμή που πάνε όλα τόσο ωραία και τόσο καλά, σημαίνει ότι δεν υπάρχει κάτι να με στεναχωρήσει. Είσαι πανέμορφη, λαμπερή, κουρασμένη. Και βάλτε κανένα φίλτρο όταν θα με δει. Και αυτό σημαίνει ότι είσαι πάρα πολύ καλά, όπως έχουμε δει και σε φωτογραφίες, στην προσωπική. Είμαι πολύ καλά γενικά. Τώρα είμαι καλά εδώ στα ΜΑΤ. Πολύ αγχωμένη για τα ΜΑΤ. Έχεις τόσο άγχος και στην προσωπική σου ζωή? Δηλαδή, γιατί εμείς σε βλέπουμε. Δουλειά μου, δεν έχω άγχος στην προσωπική μου ζωή, δεν έχω άγχος στη ζωή μου. Γιατί αλλιώς δεν επιβιώνεις. Να έχεις άγχος στη ζωή σου, όχι δεν έχω άγχος στη ζωή μου. Τη ζωή μου τη φτιάχνω εγώ όπως θέλω. Η δουλειά μου όμως είναι κάτι με το οποίο το δημιουργώ εγώ. Θα το φέρω σε ένα βραβείο από όλα αυτά. Ποια όλα αυτά? Μακάρι να πάρω πολλά βραβεία, παιδιά, δεν ξέρω. Θα δούμε αν πάρω βραβείο. Πρώτη σου οντισιόν που πήγες να σε ακούσουνε? Τα πάντα θυμάμαι. Μέχρι και τα συναισθήματα πολύ καλά θυμάμαι. Είχα άγχος σχέση με τα ελληνικά, ήξερα ότι είναι κάτι δύσκολο. Ήμουν ένα δύσκολο project για την Ελλάδα, γιατί τότε δεν μιλούσα καθόλου. Σε καμία περίπτωση δεν φανταζόμουν ότι θα είχα αυτή την εξέλιξη. Εγώ είμαι πολύ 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 ευγνώμων για όσα έχω ζήσει και για ό,τι ζω. Θα σε δούμε στην πίστα με την Πάολα. Με δείτε στην πίστα με την Πάολα. Είναι το νέο single Πάολα Νίβο. Πώς προέκυψε η συνεργασία αυτή? Αυτό είναι μια... Φαινομενικά δύο τελείως διαφορετικοί καλλιτέχνες. Ναι, αλλά αυτό πλέον έχει ξεπεράσει. Δηλαδή όλα αυτά τα χρόνια έχουν ξεπεραστεί όλα αυτά, ας πούμε, τα, ας το πούμε, στεγανά στη μουσική. Υπήρξε ένα πρόβλημα το οποίο ξεπεράστηκε. Ήταν ένα πρόβλημα το οποίο ευτυχώς διαγνώστηκε την κατάλληλη στιγμή και ξεπεράστηκε με σοβαρό και στοχευμένο, τέλος πάντων, τρόπο. Ήταν μια μορφή ισοφαγίτιδας, τέλος πάντων, όμως, η οποία ήταν σε προκαρκινικό στάδιο. Διαγνώστηκε, αντιμετωπίστηκε και τελείωσε. Εκείνη την περίοδο όμως έκανες και εσύ αυστηρή δίαιτα, όπως ξέρω. Δεν μπορεί να ευθύνεται αυτό. Μου άλλαξε 100% την αντίληψή μου για τη ζωή και για σχεδόν για όλα. Για όλα, όχι σχεδόν, για όλα. Ποτέ δεν χτυπάει το βιολογικό ρολόι να πει ένας άντρας ότι θέλω να γίνω μπαμπάς, ας πούμε. Έχουν αλλάξει, θα έλεγα, κυρίως οι προτεραιότητές μου. Η προτεραιότητά μου είναι η οικογένεια, η μπέμπα μας και όλα όσα, τέλος πάντων, θα αφήσουμε πίσω για αυτή. Είσαι πάρα πολύ αγαπητός και στη νεολαία και γενικότερα και στα κορίτσια. Είμαι κούκλα, είναι λογικό αυτό. Κουκλάκι ο αυτό είναι λογικό να είμαι ερωτεύσιμο και να ερωτεύονται μαζί μου. Το πιο ακραίο που σου έχει τύχει από θαυμάσια. Τίποτα. Η ζήλια είναι πολύ υγιές, υγιής. Γιατί είμαι και σε σκράπα, δεν ξέρω. Μπαίνω στο Google για να γράψω τα κομμάτια μου. Αλήθεια σου λέω. Που μπαίνουν οι τόνοι και τέτοια όπως γράφονται. Δεν ήσουν από τις κολλητές? Όχι, με τίποτα. Δεν σκοπάνε. Μόνο. Και τι έκανε? Πήγαινε για καφέ. Πήγαινε για καφέ. Πήγαινε βόλτα, πήγαινε για καφέ, πήγαινε σε άλλα σχολεία. Έρχεστε! Βασιλέα των Ελλήνων, αγαπημένα, έρχεστε! Το στολίδι σου, η Ιφηγένειά σου, έρχεστε! Από το Κατράκιο ξεκίνησε η περιοδία της Ιφηγένειας, ένα βλίδι του Ευρυπίδη. Πόσο εύκολο είναι για ένα καλλιτέχνη, και το ρωτάω για εσάς τους δύο, να μην γίνεται η γυναίκα του Χιλάκη σαν ηθοποιός ή
ο άντρας της Μαξίμου. Νομίζω πρόβλημα έχουν αυτοί οι οποίοι θα είχαν πρόβλημα να τους πούνε τον σύζυγο της κυρίας. Όχι, είναι τιμή μου, μεγάλη όταν το λένε αυτό, γιατί ακριβώς υπάρχει ο σεβασμός. Υπάρχει ο θαυμασμός. Ούτε είσαι από τα κορίτσια που φωτογραφίζονται, δίνουν συνεντεύξεις. Όταν θέλει κάποιος να σε γνωρίσει, σε γνωρίζει μέσα από τη δουλειά σου. Το άλλο κομμάτι της προσωπικής ζωής προτιμώ να το κρατάω για μένα, γιατί νομίζω ότι έτσι το προστατεύεις και έτσι είσαι και πιο ευτυχισμένος. Θα μιλήσω όταν έχω κάτι να πω, δεν θέλω να μιλάω συνέχεια. Μάλιστα. Να σου πω κάτι, θα μείνω στον Ράμο που ήταν πολύ γλυκός, ναι, γιατί τουλάχιστον. Θα μείνω κι εγώ. Ξέρει την αδυναμία του. Να το κομμάτι. Την παραδέχεται από κάποιους άλλους που το παίζουν σοβαροφανείς και πετάνε λέξεις. Θα συμφωνήσω. Που δεν ξέρουν καν την ετοιμιγορία του. Εγώ τον Ράμο τον ξέρω πολύ καλά και προσωπικά είμαστε και φιλαράκια. Είναι ένα εξαιρετικά. Και στο σχολείο καλό, τι έκανε. Μπαλά έπαιζε. Δεν είναι όλοι αυτό που λέμε του διαβάσματο. Πες μου λίγο ένα πράγμα. Στα μηνύματα που ανταλλάσσεται γράφει ελληνικά ή γκρίκλις. Γκρίκλις. Αλλά ξέρεις ποιο είναι το θέμα. Ότι είναι εύκολη λύση. Το παιδί αυτό είναι αξιέπαινο, γιατί το πρωί ξυπνάει 5-6 το πρωί, πηγαίνει αλουμίνια, δουλεύει στα αλουμίνια. Και μετά γυρίζει σπίτι του, παίρνει την κιθάρα του και όλη η μέρα ασχολείται με τη μουσική. Και γουγκλάρει. Αλλά είναι αξιέπαινο γιατί τα γράφει. Είναι πολύ ωραίο. Είναι οικογενειακή επιχείρηση. Όχι. Όχι, βρε αγάπη μου, το ότι ένα παιδί κάνει το όνειρό του που είναι το τραγούδι επάγγελμα, αλλά ξυπνάει και το πρωί να δουλέψει. Έχουμε φτάσει. Βγαίνουμε, λέμε, είμαι άθεος. Πραγματικά τους γάμους και αυτά τα θεωρώ πανηγυρικά. Τα θεωρούμε λογικό και φυσιολογικό. Βγαίνουμε τώρα η καινούργια μόδα. Πραγματικά δεν ξέρω να μιλήσω τη γλώσσα μου. I'm sorry, αλλά είναι. Δημητράκο, μισό λεπτό, για να παρεξηγηθούμε. Δεν είναι παράδειγμα γι' αυτό. Είναι παράδειγμα γιατί ενώ άλλα παιδιά πηγαίνουν από καφετέρια σε καφετέρια και τρώνε το χατζηλίκι της μάνας τους ή τη σύνταξη της γιαγιάς τους, αυτό μας λέει η Ευαγγελία που το ξέρει. Ότι ξυπνάει 5 ώρα να πάει για να δουλέψει στα αλουμίνια. Είναι παιδί της βιοπάλης και κάνει το όνειρό του πραγματικότητα. Δηλαδή αυτό που αγαπάει. Ή το κυνηγάει τουλάχιστον. Το κυνηγάει. Δηλαδή θα πάει το πρωί, θα δουλέψει, θα βγάλει το μεροκάματό του και μετά θα πάει να κλειστεί σπίτι να ασχοληθεί με τη μουσική. Για μένα αυτό είναι αξιέπαινο. Τώρα και μαγκιά του που λέει ότι κουκλάει για να γράψει. Σου λέει ότι δεν είναι πολύ σωστό πρότυπο, ειδικά ένα άνθρωπο που είναι κοντά και είναι κοντά στην ελληνική. Κατάλαβα πώ το λέει ο Δημήτρη Βεβαίω. Στα παιδιά να περνάει προ τα έξω ότι για να γράψω, α πούμε, μία λέξη σωστά πρέπει να την κουκλάει. Είμαστε όλοι νέοι άνθρωποι. Εγώ αν ήμουν εκεί δημοσιογράφο, θα ρωτούσα. Σε ποιο σχολείο πήγατε να ζητήσω ανάκληση αδεία του διευθυντή? Όταν, α πούμε, περνούσατε τι τάξει. Πόσε φορέ τα έχουμε πει με τον κύριο Περνούσα? Πόσε φορέ τα έχουμε πει με τον κύριο Περίκη για την ελληνική παιδεία? Πόσε φορέ? Εν πάση περιπτώσει, δεν μπορούμε να δηλώνουμε εφθαρσό, είμαι άθεο, δεν βρίσκω τη χρησιμότητα του γάμου. Τη χρησιμότητα. Δεν χρειάζεται να ξέρουμε ελληνικά. Σιγά τώρα θα γκουγκλάρω και θα δω πώς γράφεται. Ο κύριος εισαγγελέας Δημήτρης Παπανώτας ζητά ο κύριος Ράμος να μας δείξει το πολιτήριο να γίνει ανάκληση αδείας του διευθυντού του λυκείου που έδωσε. Επειδή πραγματικά από βούρλα γονείς συνεχίζουμε βούρλα, παιδιά, βούρλα όλοι. Και πια αυτό θα αρχίσει να γίνεται πρότυπο όντως. Δηλαδή η μαγκιά του, δεν ξέρω ρε παιδιά, πειράζει. Ναι, πειράζει. Καλά, προφανώς, ναι, αλλά αυτό είναι στην παιδεία της κάθε οικογένειας και στο πώς μεγαλώνει το παιδί του. Αν μεγαλώσει το παιδί σου. Η υποχρεωτική εκπαίδευση στη χώρα είναι μέχρι την τρίτη γυμνασίου και ναι, μέχρι την τρίτη γυμνασίου οφείλεις να ξέρεις 5 ελληνικά. Δημήτρη, δεν είναι μόνο θέμα του Αναστάσιου ή κάθε Αναστάση μια στιγμή τώρα, γιατί και εγώ λίγο τα. Τρίτη γυμνασίου. Δεν είναι έτσι, Δημήτρη. Δεν είναι έτσι. Το παιδί αυτό μπορεί να αντιμετωπίζει το οποιοδήποτε πρόβλημα, να σηκώνεται 5 η ώρα, να μην μπορεί να συγκεντρωθεί στο σχολείο. Μπορεί να κάνει. Αυτό λέμε. Μπορεί στο σχολείο το παιδί, αν όντως σηκώνεται 5 η ώρα το πρωί. Έτσι, γιατί τα έχω κάνει και εγώ. Να μην μπορεί να συγκεντρωθεί, μπορεί να κοιμάται. Με την ορθογραφία. Πολλοί κόσμοι δεν τα έχει. Δηλαδή και δημοσιογράφοι, α πούμε. Για πέραν αυτού. Το λέγαμε χθε συγκεκριμένα, το συζητούσαμε όντω στο Βερίκιο με τα smartphones και εμεί ξεχνάμε να τονίζουμε πια. Έχει προσπαθήσει να γράψει κείμενο τελευταία. Δεν σου βγαίνει να τονίσει όσο φυσικά σου έβγαινε πριν έρθει. Το τονίζω και στο γραπτό κείμενο.